Δίαιτα λοιπόν δεν σημαίνει στέρηση. Αυτή είναι η σωστή έκφραση. Όχι δίαιτα σημαίνει στέρηση. Αυτό είναι ένα ταμπού. Πρέπει να θυμόμαστε ότι ο ύψιστος μας έπλασε να τρώμε για να ζούμε. Άσχετα αν εμείς ζούμε για να τρώμε, δεν έχει σημασία στην καθημερινότητά μας. Άρα η στέρηση από θρεπτικά στοιχεία σημαίνει και μείωση του ανοσοποιητικού μας συστήματος, σημαίνει μείωση των νεκριτικών μας δομών, δηλαδή των δυνατοτήτων του οργανισμού μας να παράγει ορμόνες, μείωση της θερμορύθμισής μας, τη δυνατότητά μας να θερμορυθμιστούμε σε σχέση με το εξωτερικό περιβάλλον, μείωση της δυνατότητάς μας να παράγουμε ενέργεια και μείωση χιλιάδων άλλων πραγμάτων, αλλά και μόνο μείωση του ανοσοποιητικού μας συστήματος. Δεν νομίζω ότι χρειάζεται άλλη κουβέντα για να πούμε ότι δεν πρέπει να στερηθούμε στη διάρκεια της δίαιτας. Δεν σημαίνει όμως μόνο η στέρηση όλα αυτά, σημαίνει και άλλα πράγματα. Σημαίνει διατάραξη της διατροφικής μας συμπεριφοράς. Πρέπει να συνειδητοποιήσουμε ότι επειδή βρισκόμαστε σε ένα περιβάλλον αυθονίας αυτή τη στιγμή στον 21ο αιώνα στο δυτικό κόσμο, δεν μπορούμε να στερηθούμε τα πάντα όσα βρίσκονται δίπλα μας και για να διατηρήσουμε ένα καλό διατροφικό προφίλ και μια καλή διατροφική συμπεριφορά. Αν πούμε όχι στα πάντα, θα εξιδανικεύσουμε. Και η εξιδανίκευση διαμέσου της απαγόρευσης θα μας δημιουργήσει στερητικά σύνδρομα και βουλημικές τάσεις. Με βουλημική τάση λοιπόν και με στερητικά σύνδρομα είναι κανένας πολύ δύσκολο, να μην πω αδύνατον, να μείνει αδύνατος σε σχέση με τη δίαιτα, σε σχέση με τα κιλά που έχει χάσει. Επίσης, αν δεν μπορούμε να παράγουμε ενέργεια, αν δεν μπορούμε να έχουμε το έργο που απαιτείται για να αντιπαρέλθουμε στις απαιτήσεις της καθημερινότητας, θα μειωθεί η δυνατότητά μας για παραγωγή οτιδήποτε έργο κάνουμε. Είτε αυτό είναι χειρονακτικό, είτε αυτό λέγεται πνευματικό έργο. Επίσης, το ανοσοποιητικό μας σύστημα αντιλαμβάνεστε ότι δεν θα μπορεί να αναχαιτήσει τους μικροοργανισμούς, τους λιμοξιογόνους παράγοντες και τους μικροβιακούς παράγοντες. Συνεπώς, δίαιτα που σημαίνει στέρηση, σημαίνει ένας ταλαιπωρημένος οργανισμός, ευάλωτος στο οξυδωτικό στρες, ευάλωτος στις ιώσεις, ευάλωτος στην πτώση της ενέργειας και βέβαια ένας άνθρωπος ο οποίος δεν μπορεί να παράγει το έργο που απαιτούν οι απαιτήσεις του ανθρώπου του 21ου αιώνα.